Με τη χάρη και την ευλογία του Αγίου Θεού, αγαπητοί μου αδελφοί, επί το πρώτον τελέσαμε την Ιερά Ακολουθία του παρακλητικού κανόνος του Οσίου Πορφυρίου του Καυσοκαλυβίτου, του νέου Αγίου της Εκκλησίας μας. Στον πανέμορφο ναό του Αγίου Φανουρίου, της ενορίας των Αγίων Ενδόξων 12 Αποστόλων Εργατικών Κατοικιών Γιάννουλης, κάτω από τη σκέπη και την ευλογία των ενδόξων Αποστόλων, τους οποίους εσέβετο και ευλαβεί το νεοφανής Άγιος Πατήρ Πορφύριος, και το δρόμο τους και την οδό τους διήνυσε σε όλη την ιερατική του ζωή, σταδιοδρομία και διακονία. Και βλέπουμε και θαυμάζουμε μέσα από την παράκληση αυτή που ακούσαμε, την οποία με λύρητα έψαλαν οι ιεροψάλτες μας και τους ευχαριστούμε, όπως και τον πατέρα Θεόφιλο που είχε αυτή την έμπνευση και τις κυρίες της ενορίας να τιμήσουν το νέο Άγιο, και μάλιστα λίγο χρόνο μετά από την ανακήρυξή του. Βλέπουμε λοιπόν μέσα σε αυτό το παρακλητικό κανόνα να περνάει μπροστά μας μέσα από τα τροπάρια και τους κανόνες, τους σειρμούς όλους, ολόκληρη η ζωή του Αγίου Πορφυρίου. Διαβάζουμε ότι γεννήθηκε στην Εύβοια, στο χωριό του Αγίου Ιωάννου κοντά στο Αλιβέρι, και μου κάνει μεγάλη εντύπωση ότι λαθών, έτσι γράφει το συναξάριό του, έφυγε δηλαδή λάθρα, κρυφά από τους γονείς του, σε πολύ μικρή ηλικία. Διάβασε το συναξάριο το βίο του Αγίου Ιωάννου του Καλυβίτου, ο πατήρ Πορφύριος, ο ηγιασμένος, και έφυγε για τη σκήτη των Καυσοκαλυβίων του Αγίου Όρους σε ηλικία 13 ετών. Εκεί εσπούδασε μία άλλη επιστήμη, την επιστήμη της ερήμου, της ασκήσεως κοντά σε Αγίους Πατέρες, που μέχρι τα τέλη της ζωής του ανέφερε και επεκαλείτο. Όμως ξέρετε, αλλιώς τα φανταζόμαστε τα πράγματα στο μυαλό μας, κυρίως αλλιώς τα σχεδιάζουμε. Είμαστε και ορθολογιστές εμείς οι νεοέλληνες, αλλιώς τα προγραμματίζουμε και αλλιώς ο Θεός μας τα φέρνει. Εκεί που ζούσε ο πατήρ Πορφύριος ήταν ένας παράδεισος. Βέβαια είναι ο πιο σκληρός και δύσκολος τόπος, κυρίως για τη διαμονή σου. Είναι λίγο δίπλα μετά από την έρημο Σάρα, αυτό το κομμάτι το οποίο είναι τόσο δύσβατο στο Άγιον Όρος. Εκείνος όμως είχε πληρότητα στη σκήτη αυτή που ζούσε. Λόγοι όμως υγείας τον ενάγκασαν να εγκαταλείψει την αγαπημένη του σκήτη και να βρεθεί σε διάφορα μέρη, κοντά στην Πεντέλη, στην Αττική, μέσα στο κέντρο της Αθήνας, στην Πολυκλινική, και από εκεί στα τελευταία χρόνια της ζωής του, σε μια πολύ ωραία έκταση που ο ίδιος αγόρασε στο Μήλεση της Αττικής, με ένα θαυμάσιο μεγάλο ναό, και από εκεί στη συνέχεια είχε πόθο και έλεγε αν ο Θεός το επιτρέψει, γιατί και άλλα ήλπιζα και αλλιώς ο Θεός μου τα έφερε, να επιστρέψει στα δύσκολα αλλά αγιασμένα αυτά χώματα της σκήτης των Καυσοκαλυβίων του Αγίου Όρους, και λίγο μετά, μόλις αφήθη εκεί, να αφήσει την τελευταία του πνοή και εκεί να παραδώσει την ψυχή του στον Κύριο. Αυτό το χατήρι του το έκανε ο Θεός, να φύγει από τη σκήτη από την οποία τόσο μικρός ξεκίνησε.
βλέπουμε έναν άνθρωπο αλλοιωμένο πραγματικά από τη χάρη του Αγίου Θεού, να γίνεται πιστό όργανο Του, να τρέχουν οι άνθρωποι κοντά Του για να λάβουν δύναμη, παρηγορία και να αλλάζουν νοοτροπία, να αλλάζουν στάση ζωής. Η πληθύς των ανθρώπων τους οποίους ευεργέτησε ο αγιασμένος γέροντας ο πατήρ Πορφύριος είναι απερίγραπτη και αναρρύθμιτη. Και όλοι αυτοί είχαν να καταμαρτυρήσουν από την προσωπική τους επαφή με τον αγιασμένο αυτό Λεβίτη και από ένα θαύμα και από μία θεία επέμβαση στη ζωή τους. Τα πνευματικά του παιδιά δε λένε ότι το μεγαλύτερο θαύμα του γέροντος δεν ήταν ότι ήταν διορατικός και προορατικός, πράγμα το οποίο έκρυβε ο ίδιος, ότι είχε τη χάρη του Θεού, ότι βοηθούσε τον κόσμο ολόκληρο, ότι κατήφθηνε ψυχές, αλλά ότι κέρδιζε ουρανός ψυχές, ότι γύριζε ανθρώπους αδιάφορους, αθέους, απομακρυσμένους από την Αγία μας Εκκλησία, με την αγάπη Του και την ανεξικακία Του. Θέλω να σας πω κάτι που ο ίδιος ο αγιασμένος γέροντας, που διακρινόταν για τη θεολογική ευκρίνεια και την ησυχαστική παράδοση, τον καθαρό έρωτα στο Χριστό, την Εκκλησία και τους ανθρώπους, τη λατρεία του στον Άγιο Θεό, διηγείται έτσι ακριβώς όπως το είπε ο ίδιος. Η ζωή μου στα Καψοκαλύβια ήταν δύσκολη αλλά πολύ όμορφη. Εκεί συνείδησε, αγαπητοί μου αδελφοί, το Γεροδημά. Μας είναι γνωστός επειδή το κατέγραψαν τα βιβλία, δεν τον γνωρίσαμε, του πατρός Πορφυρίου. Ένας ασκητής μέσα στα Καψοκαλύβια. Τον είδε να προσεύχεται κάπως περίεργα για τα μάτια του πατρός Πορφυρίου. Πριν αρχίσει η ακολουθία του όρθρου μες στη νύχτα, στον πρόναο του Κυριακού της Κήτης που τιμάται στην Αγία Τριάδα, ενώ εκείνος ήταν αθέατος και προσευχόταν. Βλέποντας τον Γεροδημά να προσεύχεται, τον είδε όχι σαν έναν από εμάς, αλλά τον είδε να λάμπει στο φως, εισήλθε μέσα στην καρδιά του η νοερά προσευχή και ο νους κατέβηκε στην καρδιά και άρχισε να προσεύχεται. Τότε κατάλαβε ο πατήρ Πορφύριος ότι εδώ πέρα κάτι άλλο συμβαίνει. Δεν είναι η προσευχή και η κοινωνία με το Θεό η συνηθισμένη, λέει ο ίδιος. Ένα πρωί κατά τις 3:30 πήγα στο Καθολικό στη Σκήτη, στην Αγία Τριάδα, για την πρωινή ακολουθία. Ήταν νωρίς ακόμη, ούτε το σήμαντρο δεν είχε χτυπήσει. Κανείς απολύτως δεν ήταν μέσα στην εκκλησία. Κάθισα στον πρόναο. Επέλεξα να καθίσω μόνος μου κάτω από μία σκάλα. Ήμουν αθέατος, δεν με έβλεπε κανείς, έβγαλα το κοκοσκίνη και προσευχόμουν. Σε μια στιγμή ανοίγει η πόρτα της εκκλησίας και μπαίνει ένας ψηλός και ηλικιωμένος μοναχός. Ήταν ο Γεροδημάς. Μόλις μπήκε, κοίταξε δεξιά και αριστερά, δεν είδε κανέναν. Τότε λοιπόν, κρατώντας ένα πολύ μεγάλο κοκοσκίνη, άρχισε τις μετάνοιες τις τρωτές, πολλές και γρήγορες, λέγοντας συνεχώς «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με, υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς». Σε λίγο, άλλη φωνή άκουγα. Έπεσε σε έκσταση. Και ασφαλώς δεν βρίσκω λόγια να σας περιγράψω τη συμπεριφορά του απέναντι στο Θεό. Κινήσεις αγάπης και λατρείας, κινήσεις θείου έρωτος,
θείας αγάπης και αφοσιώσεως. Τον είδα, λέει ο αγιασμένος γέροντας, να στέκεται, να ανοίγει τα χέρια του όρθιος σε σχήμα σταυρού, όπως έκανε ο Μωυσής στη θάλασσα, και έκανε συνεχώς ένα πράγμα ου. Τι ήταν αυτό? Ήταν μέσα στη χάρη. Έλαμπε μέσα στο φως. Αυτό ήταν. Αμέσως μου μετέδωσε την ευχή. Αμέσως μπήκα στη δική του ατμόσφαιρα. Χάθηκα. Δεν με είχε δει. Ακούστε με. Συγκινήθηκα τόσο πολύ και άρχισα να κλαίω. Ήλθε σε μένα το ταπεινό και ανάξιο η χάρις του Θεού. Πώς έγινε αυτό? Μου μετέδωσε τη χάρη. Δηλαδή η χάρις που είχε εκείνος ο Άγιος ακτινοβόλησε και στη δική μου την ψυχή. Μου μετέδωσε τα χαρίσματά του, τα πνευματικά. Είναι αυτό που λέει ο πατήρ Σοφρόνιος του Έσεξ. Προσευχήσου και κάποτε ο Θεός, αν το θέλει, με κάποιο τρόπο θα σου μεταδώσει τη χάρη. Θα σου δώσει τη χάρη αυτή την ώρα. Λέει ο γέροντας, μετά την ακολουθία έφυγα στο δάσος μόνος μου, γεμάτος χαρά και αγαλίαση. Ήμουν τρελός. Νοερός έλεγα την ευχαριστία πηγαίνοντας για την καλύβη, για το κελί του. Με πάθος έτρεχα μες στο δάσος, πηδούσα από τη χαρά μου, άνοιγα σε έκσταση τα χέρια μου με ενθουσιασμό δυνατά και φώναζα «Δόξαση ο Θεός, δόξαση». Τα χέρια μου μείνανε ξερά, κόκαλο, ξύλο και ανοιγμένα ίσια σχημάτιζαν με το σώμα μου σταυρό. Δηλαδή, αν με έβλεπες από το πίσω μέρος, θα έβλεπες ένα σταυρό. Το κεφάλι μου σηκωμένο προς τον ουρανό, το στέρνο τέντωνε με τα χέρια να φύγει για τον ουρανό. Ήμουν έτοιμος να πετάξω. Το μέρος που είναι η καρδιά πήγαινε να πετάξει. Αυτό που σας λέω είναι αλήθεια. Το είχα πάθει έτσι ακριβώς. Πόση ώρα ήμουν σε αυτή την κατάσταση, δεν μπορώ να εκτιμήσω τον χρόνο, δεν ξέρω. Όταν συνήλθα, έτσι όπως ήμουν, κατέβασα τα χεράκια μου και σιωπηλός με δάκρυα προχώρησα πάλι με βρεγμένα τα μάτια μου. Ένα δεύτερο γεγονός που πάλι προέρχεται από την αρχή της μοναχικής του ζωής, εκεί στην πνευματική αυτή παλέστρα, στο Άγιον Όρος, που έκανε τέλεια υπακοή, είχε καθαρότητα νου και είχε νοερά προσευχή. Ύστερα από τη συνάντηση με τον Γεροδημά, τότε, στην έρημο του Αγίου Όρους, άκουσε ένα αηδονάκι να κελαϊδά κρυμμένο στις φυλλωσιές των δέντρων. Κατάλαβε όμως ότι αυτό το πουλάκι, το αηδονάκι, δεν κελαϊδούσε για να ζήσει και να χαρεί πως κάνουν τα πουλάκια, αλλά το έκανε αυτό μέσα στην ησυχία, δοξάζοντας το Θεό. Το αηδονάκι έψαλε, δεν κελαϊδούσε απλώς. Είναι εκπληκτική η διοίκηση αυτού του περιστατικού που στα μετέπειτα χρόνια το διηγήθηκε πολλές φορές ο γέροντας. Αυτά τα δύο εκπληκτικά γεγονότα που δείχνουν την πραγματική ζωντανή θεολογία, πως η θεολογία εφαρμόζεται στην πράξη με την αρετή, την ταπείνωση, την πραότητα που έλεγε το Ευαγγέλιο που ακούσαμε και την αγάπη, εκφράζουν στην ολότητα το νέο Άγιο της Εκκλησίας μας, τον Όσιο Πορφύριο, το Χαριτόβρητο και Θαυματουργό. Βρισκόταν ο ίδιος όμως, αδελφοί μου, μέσα στο φως της Θείας Χάριτος και έτσι είδε τη Θεία Χάρη, τη χάρη του Θεού. Έτσι εξηγούνται τώρα το πώς ζούσε μέσα στην Ομόνια και είχε συνεχή κοινωνία με τον Θεό και έτρεφε αγάπη για όλη την κτήση και τους ανθρώπους όλους και όπου πήγαινε βρισκόταν μέσα στο φως της χάριτος. Όπως γύρω από τη γη υπάρχει η ατμόσφαιρα που μετακινείται και αυτή μαζί με τη γη. Έτσι ακόμη εξηγείται το ότι στην πνευματική του Διαθήκη ευχόταν στα πνευματικά του παιδιά και σε όλους να μας αξιώσει ο Θεός
να μπούμε μέσα στην επίγειο άκτιστη εκκλησία Του, που είναι η μετοχή της δόξης του Θεού από τη ζωή αυτή. Τώρα εξηγούνται όλα. Τώρα εξηγείται το γεγονός ότι βλέποντας να πλησιάζει η έξοδος Του από τη ζωή αυτή, έφυγε και δεν μπορούσε να πάει μόνος Του, τον πήγαν και έμεινε εκεί. Αποσύρθηκε στο Άγιον Όρος, ήθελε να ζήσει και να κοιμηθεί ησυχαστικά και μάλιστα δεν ήξερε αν ο Θεός το επιτρέψει για αυτό ή είχε άλλο σχέδιο, αλλά είπε να το επιχειρήσει και αν ο Θεός το ήθελε, όπως και το ήθελε. Και μάλιστα είπε στα παιδιά Του, κοιτάξτε, λέει, μην αρρωστήσω πιο πολύ και με βγάλετε σε κανένα νοσοκομείο, έρχομαι για συγκεκριμένο λόγο εδώ. Τι λέτε, γέροντα, του είπαν τα πνευματικά του παιδιά. Και μάλιστα, αγαπητοί μου αδελφοί, η επιθυμία του ήταν να κοιμηθεί ήσυχα και ειρηνικά και το σώμα του να παραμείνει θαμμένο, όχι στη σκήτη των καυσοκαλυβίων, όχι στο κημητήριο της γήτης, όχι κοντά στην καλύβη που ξεκίνησε, αλλά σε άγνωστο μέρος. Φαίνεται ότι η θεωρία του φωτός του Γεροδημά και η θεωρία των λόγων των όντων που άκουσε αυτός μέσα από το κελαΐδημα του αηδονιού που έψαλε, που είχαν σχέση με την εσωτερική του ζωή, είναι εκείνα που τον οδήγησαν τελικά στο να κοιμηθεί απομακρυσμένος από τα βλέμματα όλων των ανθρώπων. Ξέρετε τι θα γινόταν στην κηδεία του? Πανστρατιά ανθρώπων, σεισμός. Και τα έφερε έτσι ο Θεός και απέθανε στις 2 Δεκεμβρίου, αγαπητοί μου αδελφοί, και όχι αγιορείτες δεν το έμαθαν, ούτε από τις σκοτεινές καλύβες λόγω της δυνατής κακοκαιρίας δεν μπορούσαν να πάνε. Κυδεύτηκε έτσι όπως το είχε φαίνεται φανταστεί ο ίδιος, με λίγους πατέρες κοντινούς της σκήτης των καυσοκαλυβίων, και τηρήθηκε στο έπακρο και η επιθυμία του. Έφυγε απομακρυσμένος, ψάλλοντας σαν το αηδονάκι κρυφά στο Θεό και προσευχόμενος σαν το Γεροδημά. Παρεκάλεσε να τα αφήσει σε άγνωστο μέρος και μετά από κάποια χρόνια να διασκορπιστούν στο δάσος τα λείψανά του. Πόσοι δεν θα θέλαμε να είχαμε ένα πολύ μικρό τεμάχιο να προσκυνούσαμε τον Άγιο και να παίρναμε την ευλογία του. Εκείνος όμως άλλος, αλέος ήθελε διαφορετικά. Βλέπουμε ότι τον Όσιο Πορφύριο τον Καυσοκαλυβίτη τελικά δεν πρέπει να τον ερμηνεύουμε με δικά μας κριτήρια και δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, αλλά μέσα από θεολογικά κριτήρια, μέσα από τη μέθεξη της καθαρτικής, φωτιστικής και θεοποιού ενεργείας του Θεού, σύμφωνα με την όλη παράδοση της Εκκλησίας, που είναι η βασική προϋπόθεση της θεώσεως του ανθρώπου. Όποιος βλέπει τον Όσιο Πορφύριο μέσα από συναισθηματισμούς και από μια αγάπη προς όλους, έξω από τις ασκητικές προϋποθέσεις βέβαια της αληθινής αγάπης, σφάλει. Οπότε και στην περίπτωση του Οσίου Πορφυρίου μπορούμε να εντοπίσουμε τις πραγματικές προϋποθέσεις της αγιότητος, που είναι η ουσία της Ορθοδόξου θεολογίας και της Ορθοδόξου παραδόσεως. Δηλαδή, εκείνος μας αγάπησε τους ανθρώπους και θυσιαζόταν καθημερινά για μας και δέθηκε με τους ανθρώπους. Εκείνος ήταν συναισθηματικός. Έτσι ήταν και τα πνευματικά του παιδιά, και οι μοναχοί του, και οι λαϊκοί, και οι κληρικοί. Αλλά είναι πολύ δύσκολο να ερμηνεύσει κανείς τον τρόπο με τον οποίο κινήθηκε και προείδε το τέλος του και έφυγε από αυτόν τον κόσμο. Εμείς και στην περίπτωση του πατρός Πορφυρίου, του υγιασμένου, λέμε γεννηθείτε το θέλημά σου στον Κύριο, τον δοξάζουμε και τον ευχαριστούμε που μας τον χάρισε. Μια σελίδα από το βίο του διαβάζουμε, μια σελίδα, και
γινόμαστε άλλοι άνθρωποι, ανανεωνόμαστε και χαίρομαι ιδιαίτερα να βρίσκομαι και να συναντώ ανθρώπους, τότε στις μέρες τους έχω ρωτήσει όλους, οι οποίοι γνώρισαν τον πατέρα Πορφύριο από κοντά. Και να είστε σίγουροι ότι πάρα πολλά βιβλία θα κυκλοφορήσουν για να γνωρίσουμε καλύτερα τον γέροντα και την εφαρμοσμένη πρακτική θεολογία, τη θεία του ενόραση, το πώς έβλεπε τα πράγματα και τι εμπειρίες πραγματικά είχε. Η χάρις του να μας συνοδεύει πάντοτε. Να είστε καλά και πάντοτε να τον εορτάζουμε.